Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε της Βουλής, κυρίες και κύριοι, για την οικονομία του χρόνου, νομίζω ο συνάδελφος, ο κύριος Χατζηδάκης, τα έθεσε πολύ ωραία, όπως και ο κύριος Πολίτης. Απλώς να υπογραμμίσω 3 σημεία. Το πρώτο είναι η στρατηγική επιβεβαίωση της φιλοσοφίας της κυβέρνησης Κυριάκου Μητσοτάκη σε ό,τι αφορά τη συνεργασία δημόσιο-ιδιωτικού τομέα. Σωστά είπε ο συνάδελφος Κωστής ότι στην Ελλάδα ήταν ενοχοποιημένος ο ιδιωτικός τομέας. Επιτέλους, η κυβέρνηση Μητσοτάκη πήρε τις σωστές αποφάσεις και συμπορεύεται με την υπόλοιπη Ευρώπη σε αυτό το θέμα. Νομίζω η σημερινή μέρα στην Ιγουμενίτσα αποδεικνύει και πάλι ότι αυτό που ονομάζεται PPP, Private Public Partnership, ΣΔΙΤ, συνεργασία δημόσιο-ιδιωτικού τομέα, μπορεί να δουλέψει σωστά, με διαφάνεια και να αποδώσει για το καλό και της τοπικής οικονομίας και της εθνικής οικονομίας. Το δεύτερο σημείο έχει να κάνει και με την υπόλοιπη αντίληψη για το πώς θα διαχειριστούμε τα λιμάνια στη χώρα. Σωστά πάλι είπε ο Κωστής ότι και ο Πειραιάς και η Θεσσαλονίκη πάνε πάρα πολύ καλά. Προχωρούμε πάλι με τον Όμιλο Κριμάλτη για να τελειώσουμε τη διαδικασία για το λιμάνι του Ηρακλείου. Αλλά επειδή δεν είμαστε δογματικοί, στο λιμάνι της Καβάλας, ο συνάδελφός μου, ο κ. Πλαγιωτάκης, ενήργησε πολύ σωστά και πήγαμε μέσω κάποιας άλλης διαδικασίας. Που σημαίνει αυτή η κυβέρνηση ξέρει να αντιμετωπίζει την κάθε περίπτωση με βάση τα πλεονεκτήματα που έχει και να αναδεικνύει το βέλτιστο καλό για τη χώρα και την τοπική οικονομία. Και το τρίτο σημείο που θέλω να υπογραμμίσω είναι ότι η Ιγουμενίτσα είναι η πύλη μας προς την Ευρώπη. Η Εγνατία είναι αυτή που μας συνδέει και με την Ανατολή. Αυτό το λιμάνι, αυτή η νέα συνεργασία θα αναδείξει σε τέτοιο βαθμό την Ελλάδα ως την πύλη και τη σύνδεση Ανατολής-Δύσης που νομίζω ότι πολύ σύντομα θα εκπλαγούμε από τα αποτελέσματα αυτής της συνεργασίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Θέλω να καλέσω στο βήμα τον αναπληρωτή Διευθύνοντα Σύμβουλο του Υπερταμείου, τον κύριο Στέφανο Γιουρέλη. Αξιότιμε κύριε Πρωθυπουργέ, κύριε Πρόεδρε της Βουλής, κυρίες και κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι. Στον Όμιλο του Υπερταμείου είμαστε ιδιαίτερα ευτυχείς με τη συμφωνία που ολοκληρώνεται σήμερα, καθώς πέρα από το τίμημα, πληρεί και ένα πολύ σημαντικό κριτήριο κατά την αντίληψή μας, που είναι η προώθηση και η εξυπηρέτηση στρατηγικών οικονομικών στόχων και εν προκειμένου της περιφερειακής ανάπτυξης. Εκτιμούμε ότι με την ολοκλήρωση αυτής της σύμβασης δρομολογείται δυναμική αναβάθμιση του λιμανιού της Ιγουμενίτσας ως πύλης εισόδου από την Ευρώπη. Αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα αυξημένη διακίνηση επιβατών και εμπορευμάτων. Η κοινοπραξία που θα αναλάβει το λιμάνι έχει μακρά εμπειρία στην διαχείριση λιμανιών και στις θαλάσσιες μεταφορές και εγγυάται την ανάπτυξη του λιμανιού. Η αναβάθμιση του λιμανιού και η αυξημένη σημασία της σύνδεσής του με την Ευρώπη έχει συνεπαγόμενα ωφέλη τα οποία θα βοηθήσουν την πόλη, τον νομό και κατά επέκταση ευρύτερα την Ήπειρο. Όλοι αντιλαμβανόμαστε τη σημασία που έχει αυτό, αφού η περιφέρεια της Ηπείρου είναι μία από τις περιφέρειες που έχει χαμηλό κατακεφαλή ΑΕΠ. Η περιφερειακή ανάπτυξη είναι βασική παράμετρος της στρατηγικής αξιοποίησης της δημόσιας περιουσίας για το Υπερταμείο και αντικατοπτρίζεται τόσο στη συμφωνία αυτή για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, όσο και στα λιμάνια που προηγήθηκαν και αυτά που θα έρθουν μέσα από τη διαχείριση του ΤΑΙΠΕΔ σαν αρχή σχεδιασμού λιμένων. Θέλω να συγχαρώ όσους εργάστηκαν για τη συμφωνία αυτή και να ευχηθώ κάθε επιτυχία στην κοινοπραξία Grimaldi Euromed, μηνοϊκές γραμμές, επενδυτική, κατασκευαστική, εμπορική και βιομηχανική ΑΕΠ. Σας ευχαριστώ.